Ωραία. Βγάζεις? Ναι, μπαμπά, βγάζω. Έλα, μπαμπά. Ξέρω τι μπορείς. You can. Σταμάτα λίγο. Tartışacağız pırnes, şuna. Ce? İdman asman var. Asman? İdman, ha. Laf. Ω, τεράστιο. Άλλο. Άρη, asman pırnes, χωνεν. Τεντωμένο έτσι κρατά. Δυνατά, μπράβο, γρήγορα, δυνατά. Δυνατά κρατά, δυνατά, τεντωμένο. Τεράστιο. Τι είναι αυτά. Μπα, κόλλησε αυτό. Ποιο? Ω, μια χαρά ψάρι. Ορίστε. Επιτέλους. Επιτέλους λέω. Είναι τσεγά. Να. Είναι περίπου 2,5 κιλά. Έτρεξε και ματάκι. Μεγάλο, τεράστιο. Την τελευταία στιγμή. Σταμάτα. Φαίνεται. Φαίνεται. Nice siktir. Ορίστε. Να βγάλουμε και φωτογραφίες μετά. Οκ. Ωραία, τι μάζεψε αυτό, ορίστε. Κοίτα εδώ. Γι' αυτό δεν μπορούσες να το τραβήσεις. 2 κιλά φύκια. Σταματάω το βίντεο, αν αυτό να πατήσω.